Η αρθροπλαστική γόνατος είναι μια επέμβαση η οποία αντικαθιστά την φθαρμένη άρθρωση του γόνατος, η οποία φθορά της άρθρωσης είναι σαν αποτέλεσμα μιας εκφυλιστικής αρθρίτιδος ή μιας ρευματοειδούς αρθρίτιδος ή μιας μετατραυματικής αρθρίτιδος. Είναι το τελικό στάδιο της αρθρίτιδος, όπου πια κάθε άλλη συντηρητική αγωγή δεν έχει αποτέλεσμα, με συμπτωματολογία, αδυναμία βάθησης, ισχυρό πόνο και αλλαγή της ποιότητας ζωής του ασθενούς. Αυτή λοιπόν η κατάσταση, όταν πια επέλθει, η αντιμετώπιση είναι χειρουργική και γίνεται με την αρθροπλαστική γόνατος, την κλασική αρθροπλαστική γόνατος που γνωρίζουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια και η οποία έχει γίνει σε χιλιάδες Έλληνες ασθενείς με εξαιρετικά αποτελέσματα. Σαν εξέλιξη αυτής της αρθροπλαστικής γόνατος έρχεται τώρα η ονομαζόμενη εξατομικευμένη αρθροπλαστική γόνατος ή αλλιώς PSI, που σημαίνει Patient Specific Instrumentation, δηλαδή εργαλεία τα οποία είναι εξειδικευμένα για τον ασθενή, τα οποία χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια του χειρουργείου και με τα οποία μπορούμε και τοποθετούμε με μεγαλύτερη ακρίβεια την αρθροπλαστική γόνατος. Πώς γίνεται όμως αυτό το πράγμα? Ο ασθενής, μετά από συζήτηση με τον γιατρό και εφόσον γίνει η επιλογή αυτής της μεθόδου, χρειάζεται να κάνει μια αξονική τομογραφία τόσο στο ισχύο, όσο στο γόνατο, όσο και στην ποδοκνημική άρθρωση, έτσι ώστε να μπορέσει να ληφθεί ο άξονας των τριών αυτών αρθρώσεων. Το σύνολο αυτών των αξονικών τομογραφιών αποστέλλεται στο εξωτερικό με ένα σύστημα software, αναλύεται και στη συνέχεια μας επιστρέφεται διαμέσου του ίντερνετ, όπου πια εκεί πέρα μπορούμε να κάνουμε οποιασδήποτε αλλαγή έτσι ώστε το τελικό αποτέλεσμα να είναι τέλειο. Κατά τη διάρκεια λοιπόν αυτής της διαδικασίας δημιουργείται ένα εκμαγείο, το οποίο εκμαγείο μας αποστέλλεται στη συνέχεια και το οποίο χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια του χειρουργείου. Το εκμαγείο αυτό είναι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό είναι το αποτύπωμα από τη διάστοτο εκτυπωτή του μυριαίου ενός ασθενούς. Το εκμαγείο το οποίο αποστέλλεται είναι αυτό και κατά τη διάρκεια του χειρουργείου έρχεται, αφού πια κάνουμε όλη την εγχειρητική τεχνική έτσι ώστε να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε το εκμαγείο πάνω στο μυριαίο, και τοποθετώντας το εκμαγείο μας δίνει ακριβώς με οδηγούς βελόνες τα σημεία εκείνα τα οποία στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε τα εργαλεία για να γίνει η κοπή έτσι ώστε να τοποθετηθεί η τελική πρόθεση. Αυτό γίνεται τόσο στο μυριαίο όσο και στην κνήμη, και η οποία τοποθέτηση των εκμαγείων αυτών είναι ακριβής, γιατί έχει ληφθεί ακριβώς με την λήψη που κάναμε κατά τη διάρκεια της λήψης της αξονικής τομογραφίας. Τώρα, τι αποτέλεσμα έχει αυτό? Έχει πρώτα απ' όλα το γεγονός ότι κάνουμε μικρότερες αποκολλήσεις, δεν δημιουργούμε μεγάλους τραυματισμούς, ελαττώνουμε το μήκος της τομής. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα γρηγορότερο χρόνο αποκατάστασης, γρηγορότερη έξοδο από την κλινική και βέβαια πιο εύκολη και ανώδυνη μετεχειρητική πορεία για τον ασθενή. Το χειρουργείο αυτό γίνεται εδώ και μια διετία στην κλινική μας με μεγάλη επιτυχία, και αρκετοί ασθενείς που επιλέγουν αυτή τη μέθοδο έχουν να πούν τα καλύτερα λόγια για την τεχνική αυτή. Όπως κάθε τεχνική, έτσι και αυτή έχει περιθώρια βελτίωσης. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουν οι ασθενείς ότι πίσω από την κάθε τεχνική υπάρχει ένας έμπειρος χειρουργός. Ένας έμπειρος χειρουργός που στην περίπτωση που θα υπάρξει κάποια διαφοροποίηση από το αρχικό πλάνο, να υπάρχει η δυνατότητα να διορθωθεί κατά τη διάρκεια της επέμβασης και να έχει
πάλι ο ασθενής το τελικό καλό αποτέλεσμα.